Καλώς ήρθατε φίλοι μας σε μία ακόμη συνέντευξη σε αυτό το συνέδριο για την αφύπνιση. Χαιρόμαστε που είσαστε εδώ. Και εγώ χαίρομαι περισσότερο που είναι μαζί μου η Μαρία Καραμίτσα, που είναι ποδολόγος και ολιστική ενεργειακή θεραπεύτρια. Καλώς ήρθες Μαράκη, Καλώς να σας βρήκα. μοιραστείς μαζί μας τη δική σου εμπειρία. Με πολύ μεγάλη χαρά, με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την τιμή να βάλω κι εγώ ένα λιθαράκι στην αφύπνιση όλων των ανθρώπων. Γιατί, Wow. ναι, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορεί να μας αφυπνίσουν και υπάρχουν πάρα πολλοί δάσκαλοι που οδηγούν στην αφύπνιση, αλλά τελικά επειδή όλοι οι άνθρωποι είμαστε ο καθένας ένα μοναδικό της φύσης θαύμα, καμιά φορά οι λέξεις που χρησιμοποιεί κάποιος μας κάνουν ή δεν μας κάνουν. Οπότε οδηγούμαστε στην αφύπνιση ή δεν οδηγούμαστε στην αφύπνιση και παραμένουμε ακόμη στον βαθύ ύπνο, στον οποίο Αυτό. κάποια στιγμή. Ναι, ναι. Θέλεις να μας πεις τι σημαίνει για σένα η αφύπνιση? Είναι η πρώτη ερώτηση που κάνω συνήθως. Είναι μια εκπληκτική ερώτηση και σε ευχαριστώ που μου την κάνεις. Η αφύπνιση με βάση το λεξικό σημαίνει μεταξύ άλλων ένα πράγμα το φυσικό ή πνευματικό ξύπνημα Μμμ. και ένα δεύτερο πράγμα την ανάκτηση της ζωτικότητας και της ευεξίας και της δύναμης που έχουμε μέσα μας, το να επανερχόμαστε δηλαδή στην καλή φυσική μας κατάσταση. Ορίστε και ένας άλλος ορισμός. Ναι, Δεν είναι δικός μου, είναι ναι. ο ορισμός κατευθείαν από το λεξικό του Μπαμπινιώτη. Wow, οκ. Οπότε αφύπνιση τελικά, εκτός από την πνευματική αφύπνιση που συμβαίνει ας πούμε όταν εμείς συνδεόμαστε με τα ανώτερα κέντρα μας, με τον Θεό μέσα μας, με το Ναι, πνεύμα ναι. το οποίο είναι ενσαρκωμένο σε εμάς, σημαίνει και την επαναφορά μας στη φυσική μας καλή κατάσταση, στην ευεξία. Γιατί μην ξεχνάμε ότι το σώμα μας, που είναι ο ναός της ψυχής μας, έτσι, Έτσι. έξω, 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 έχει αυτό που ονομάζουμε την πυκνή μας ενέργεια. Τους μύες μας, το δέρμα μας, Μμ. το απτό, αυτό που πιάνουμε. Που τι είναι συμπυκνωμένη ενέργεια. Η ψυχή μας είναι η ψυχή μας που είναι άειλη, δεν μπορούμε να την πιάσουμε, Ναι. αλλά που φιλοξενείται στο σώμα μας, που είναι πυκνότερης σύστασης από αυτό που είναι η ψυχή μας. Μμ. Εντάξει, οπότε αφύπνιση σημαίνει και το να φέρουμε το σώμα μας, αυτό που πιάνουμε δηλαδή, στην πρώτερη καλή του κατάσταση. Και λες πρώτερη, άρα αυτή η κατάσταση υπήρχε. Δεν τη φτιάχνω εγώ ξανά. Όχι, αυτή η κατάσταση πάντοτε υπάρχει, όπως υπάρχει και η ψυχή μας, έτσι. Υπήρχε πάντοτε, γεννηθήκαμε σε αυτόν τον κόσμο, ενσαρκωθήκαμε σε αυτόν τον κόσμο, η σπίθα του πνεύματος μπήκε σε ένα υπέροχο κορμί, γι' αυτό και το ονομάζουμε το ναό της ψυχής μας, Ναι. έτσι. Είμαστε τέλεια μωρά, αγγελούδια, έτσι. Αγάπη μου. Ερχόμαστε σε ενσάρκωση και μετά αυτό που δημιουργούμε, που μας φτιάχνουν, είναι οι πεποιθήσεις μας, είναι το μυαλό μας. Γιατί όπως ξέρουμε, ο άνθρωπος είναι τρισυπόστατος, όπως είναι και ο Θεός. Είναι το μυαλό του, είναι η ψυχή του και είναι και το κορμί του. Εντάξει. Έρχεται η ψυχή μας, η υπέροχη, που είναι από φως, σε ένα κορμί που είναι επίσης υπέροχο, φτιαγμένο από την ανώτερη δύναμη, με εκπληκτική ευθεία από μόνο του, και αυτό που φτιάχνουμε είναι το μυαλό μας. Το οποίο μυαλό μας, όπως μεγαλώνουμε στην πορεία της ζωής μας, διαμορφώνεται από τις πεποιθήσεις του μπαμπά, της μαμάς, των άλλων φροντιστών, μετά του σχολείου, μετά των συνομιλίκων, και έτσι πέφτουμε στον ύπνο αυτόν τον οποίο μας φέρνει το μάτριξ το οποίο ζούμε ή αλλιώς το σύστημα. Και από αυτόν τον ύπνο χρειάζεται, με δική μας αναγνώριση του ότι κοιμόμαστε, Ναι.
να βγούμε. Και για να βγούμε από αυτόν τον ύπνο, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το σωματικό μας πεδίο, το κομμάτι του σώματός μας, αυτό που μπορεί να μας βγάλει, ένα από αυτά που μπορούν να μας βγάλουν, είναι η φροντίδα του κορμιού μας και ιδιαίτερα των ποδιών μας. Γιατί τα πόδια μας είναι οι φυσικές μας ρίζες. Δηλαδή, αν ήμασταν ένα οικοδόμημα, μια οικοδομή, εντάξει, το κεφάλι μας είναι η σκεπή, ο θώρακας, οι πνεύμονες είναι ο πρώτος όροφος με τις κρεβατοκάμαρες, η περιοχή της κοιλιάς μας είναι το ισόγειο με την κουζίνα και με τους βοηθητικούς χώρους, η μυρή μας είναι το ημιυπόγειο που συνήθως φτιάχνουμε το τζάκι για να περνάμε όμορφα κάποιες ώρες με την οικογένειά μας. Οι κνήμες μας και ο γαστροκνήμιος είναι το υπόγειο που έχουμε τους λέβητες και τα διάφορα πράγματα, και από την ποδοκνημική άρθρωση και κάτω, από τον αστράγαλο και κάτω δηλαδή, τα θεμέλια. Τα θεμέλια της οικοδομής. Αυτά τα υπέροχα θεμέλια είναι που κρατούν όλη την οικοδομή. Άρα σε φυσικό επίπεδο, όταν φροντίσουμε τον άκρο πόδα, τα θεμέλια μας, τις φυσικές μας ρίζες, εντάξει, εκεί μετά μπορούμε σιγά σιγά να ερχόμαστε σε επαφή με το κορμί μας. Και ερχόμενοι σε επαφή με το κορμί μας, αρχίζουμε σιγά σιγά να αντιλαμβανόμαστε και άλλα πράγματα, περισσότερο, πιο πολύ. Και όταν τα θεμέλια λειτουργούν όμορφα, δεν ζορίζονται, δεν πιέζονται, δεν καταπιέζονται, δεν πονάνε, εντάξει, τότε πολύ εύκολα μπορούμε να κοιτάξουμε μέσα και να βρούμε κι άλλα υπέροχα πράγματα, να βρούμε το Θεό μέσα μας. Οπότε, εγώ φροντίζοντας να εκπαιδεύσω τους ανθρώπους πώς να φροντίζουν τα θεμέλια του κορμιού τους, τις φυσικές τους ρίζες, νομίζω ότι βοηθώ, και το έχω δει, ας πούμε, τόσα χρόνια που το κάνω, ανθρώπους να κάνουν την έσωστροφή λίγο πιο εύκολα, γιατί το να κάνεις στροφή μέσα δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα του κόσμου. Όχι, δεν είναι. Και θα ήταν η επόμενη μου ερώτηση, αν και έχω πάρα πολλές για όλα αυτά που μας έχεις πει μέχρι στιγμής, γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Η επόμενη ερώτηση θα ήταν τι συμβαίνει μετά την αφύπνιση. Μετά την αφύπνιση αρχίζουν υπέροχα πράγματα. Μετά την αφύπνιση μπορούμε, επειδή στεκόμαστε γερά στα πόδια μας, να περπατάμε το προσωπικό μας μονοπάτι. Μονοπάτι, αυτό που θέλει η ψυχή μας. Βέβαια, χρειάζεται πιο πριν να έχουμε περάσει λίγο από τις πεποιθήσεις μας. Λίγο δηλαδή από το τι νομίζουμε ότι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Νομίζουμε ότι αν το κάνουμε ή δεν το κάνουμε. Κάνουμε αυτά που εμείς θέλουμε με βάση το δρόμο της ψυχής μας, το δικό μας μονοπάτι, ή αυτά που μας φόρεσαν με πολύ αγάπη οι γονείς, η κοινωνία, το οτιδήποτε. Οπότε μετά την αφύπνιση, μετά την επικοινωνία με το σώμα, οπότε αρχίζουμε να αντιλαμβανόμαστε κάποια πράγματα, μετά μπορούμε πιο εύκολα να κάνουμε στροφή μέσα. Και εργαζόμενοι λίγο με τις πεποιθήσεις και με τις αξίες μας, έχουμε τη δυνατότητα να ακούμε λίγο καλύτερα την ψυχή μας. Ναι, ξέρω ότι ακούγεται περίεργο. Όχι, ναι. Που το έχω διαπιστώσει πάρα πολλές φορές. Δηλαδή, έχω διαπιστώσει σε πάρα πολλούς πελάτες ασθενείς που έρχονται, που τους πιέζει ένα νύχι στο μεγάλο τους δάχτυλο. Και επειδή έχω και ένα τεράστιο background γνώσεων από διάφορες ενεργειακές και εναλλακτικές θεραπευτικές μεθόδους, από διάφορα συστήματα τέλος πάντων, μιλώντας για τον νύχι τους, βρίσκω ακριβώς ποιο είναι αν θέλετε, το μάθημα που πρέπει να πάρουν εκείνη τη στιγμή, ή σε ποιο μονοπάτι έχουν λανθασμένα τοποθετήσει τον εαυτό τους. Ναι. Τους το επισημαίνω. Και πάρα πολύ συχνά οι άνθρωποι, επειδή είναι έτοιμοι, λέμε ότι όταν ο μαθητής είναι έτοιμος, ο δάσκαλος πάντα εμφανίζεται. Έτσι ακριβώς. Πάντοτε εγώ λέω, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το ακρονίαμα, είναι ότι
Όποτε με χρειαστείτε, η ανωτέρα δύναμη θα σας φέρει στο κατόφλι μου και θα μου χτυπήσετε το κουδούνι. Και εγώ θα είμαι εκεί έτοιμη και πρόθυμη να σας υπηρετήσω με βάση το δικό σας καλό, με βάση τη δική σας ανώτερη κατεύθυνση που έχετε. Θα σας βοηθήσω να το βρείτε. Πώς? Από τα πόδια μας, ξεκινώντας από τα πόδια μας, από τις φυσικές μας ρίζες. Υπέροχο, Μαρία μου, γι' αυτό απολαμβάνω τώρα αυτά όλα που λες και κοίταξε, έχεις κάνει το ταλέντο σου με αυτό που έχει έρθει με τα δώρα που φέρει η ψυχή μαζί της, γιατί είσαι ενεργειακή θεραπεύτρια, ολιστική ενεργειακή θεραπεύτρια. Επίσης, είσαι ποδολόγος, ασχολείσαι με τη φροντίδα, την ίαση, έτσι, όχι μόνο με τη φροντίδα, όχι για καλοπιστικούς λόγους, ας πούμε, να κάνουμε ένα πεντικιούρ. Μιλάμε για την ίαση, έτσι, για προβλήματα. Ακριβώς. Και μέσα από αυτό έχει συνδέσει την πνευματική στήριξη. Θα έρθει κάποιος να κάνει τα πόδια σε σένα, ρε παιδάκι μου, για να μιλάμε ανοιχτά εδώ πέρα. Και μπορεί να δουλέψει και το βρίσκω υπέροχο που το έχει συνδυάσει έτσι. Και ανυπομονώ να ακούσω και άλλα πράγματα από σένα σχετικά με αυτό. Να πω εδώ ότι αυτό το μονοπάτι ήταν κάτι το οποίο είχε διαλέξει η ψυχή μου από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Χωρίς, ήταν άνωθεν μάλλον οδηγία, γιατί ο μπαμπάς μου είχε ένα θεματάκι με τα νύχια του και είχε μονίμως ματωμένο αποτύπωμα. Ναι. Περπάταγε εξυπόλυτος. Τότε λοιπόν, παιδούλα, του έλεγα, βρε μπαμπά μου, πάμε σε ένα γιατρό να το δούμε. Γιατί πάντοτε θεωρούσα την ιατρική μία από τις καλύτερες επιστήμες που μπορούν να βοηθήσουν και να υπηρετήσουν τον άνθρωπο. Όχι ότι όλη η επιστημονική κλάδη και τα επιστημονικά πεδία δεν είναι υπέροχα. Απλώς η ιατρική ήταν το κορυφαίο για μένα όταν ήμουν μικρούλα. Τότε, λοιπόν, έχει σχέση με τη ζωή και το θάνατο, έτσι, γι' αυτό ακριβώς. Ακριβώς. Οπότε μου έλεγε τότε ο παπάς μου, δεν υπάρχει γιατρός, ας πούμε, που να κάνει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει γιατρός για αυτή τη δουλειά. Δεν υπάρχει γιατρός για αυτό. Και τότε κάποια στιγμή σε μια αγανακτισμένη κατάσταση ψυχική αγανακτισμένη κατάσταση που γιατί δεν υπάρχει γιατρός για αυτή τη δουλειά, εγώ όταν μεγαλώσω θα πάω να γίνω γιατρός για τα πόδια. Και τελικά, ενώ προχώρησα τη ζωή μου και φόρεσα κι εγώ τα κοστούμια που μου έδωσε ο μπαμπάς και η μαμά, ο παππούς, η γιαγιά, όλοι τέλος πάντων, εντάξει, αφού διδάχτηκα διάφορα και σπούδασα διάφορα πράγματα για τον μπαμπά και για την νονά και για το δεν ξέρω και εγώ ποιον άλλον, πήγα και έκανα αυτό που εγώ ήθελα. Και μετά, στην πορεία της ζωής μου, επειδή μέσα από το προσωπικό μου μονοπάτι αφύπνισης, άρχισα να διαπιστώνω ότι οι άνθρωποι εκτός από τα φυσικά τους πόδια, δηλαδή εγώ το πήρα λίγο ανάποδα, διαπίστωσα ότι οι άνθρωποι εκτός από τα φυσικά τους πόδια έχουν και τα νοητικά και τα ψυχικά, για να μπορούν να είναι ολόκληροι. Γιατί στη σύγχρονη ιατρική έχουμε μάθει να ξεχωρίζουμε τους ανθρώπους, να τους βλέπουμε μόνο ως σάρκα, τα όργανα, ξεχωριστά. Όμως ο άνθρωπος δεν είναι μόνο η σάρκα του, δεν είναι μόνο τα εσωτερικά του κύλα και συμπαγή όργανα. Ο άνθρωπος είναι ένα μοναδικό της φύσης θαύμα, είναι μια ολότητα, είναι τρισυπόστατος, όπως είπαμε και προηγουμένως, έτσι. Έχει λοιπόν εκτός από τα φυσικά του πόδια και τα ψυχικά και τα νοητικά. Οπότε συνέχισα με βάση την προσωπική μου αντίληψη και αναγνώριση των πραγμάτων που συνέβαιναν και σε μένα, αλλά και στους ανθρώπους που είχα γύρω μου, συνέχισα τις σπουδές μου, συνέχισα την δική μου αφύπνιση και αυτογνωσία και αυτά που μάθαινα, έτσι, τα έβαζα και στην εργασία μου. Τα έβαζα στους ανθρώπους τους οποίους υπηρετούσα. Τα έβαζα να ενισχύσω τα ταλέντα μου και την προσφορά μου στους άλλους γύρω μου. Οπότε έτσι συνδυάστηκε η ιατρική, τα φυσικά πόδια, με τα πνευματικά πόδια, με τα νοητικά πόδια, έτσι. Γι' αυτό μπόρεσα και μπορώ, αν θέλεις, μέσω της ποδιατρικής να βοηθώ τους ανθρώπους να στρέφονται μέσα τους και να αντιλαμβάνονται ποιο είναι το μάθημα που έχουν να πάρουν αυτή τη στιγμή.
ποια είναι η λανθασμένη πεποίθηση που τους τυραννάει, τι Μμ. είναι αυτό που χρειάζεται με μικρά μικρά βηματάκια να διαφοροποιήσουμε, ώστε να μπορούμε να είμαστε στο μονοπάτι της δικής μας ψυχής και όχι στο μονοπάτι που κάποιοι άλλοι μας φόρεσαν. Μαρία μου, αυτό είναι ολιστική προσέγγιση. Και το δεύτερο, μιλάμε πάντα για μονοπάτι στην αφύπνιση, για δρόμο Μμμ, στην αυτογνωσία. μμμ. Πρέπει να έχουμε υγιή ποδαράκια να τον περπατήσουμε. Ναι, Αν θέλουμε να πάρουμε και το σώμα μας μαζί, έτσι δεν είναι? ναι, διαφορετικά θα πάει μόνο το 7ο κέντρο μας, άντε και το 6ο, αλλά εμείς θα είμαστε πίσω. Γενικώς, δεν μπορούμε να περπατάμε στο μονοπάτι της ψυχής μας χωρίς να έχουμε γερά ποδαράκια, φυσικά ποδαράκια. Άλλωστε, είναι γνωστό, νους υγιής, εν σώματι Ναι, υγιής. ναι, ναι. Οκ, ο νους μας, στα ποδαράκια μας, οκ, και ο νους μας εκτός από τις αξίες και τις πεποιθήσεις μας έχει και άλλα πράγματα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο ο νους μας για να έχει η ψυχή μας τα ποδαράκια της για να προχωρήσει όμορφα. Εντάξει, παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο. Παίζει η διατροφή, παίζει, όπως είπαμε, οι πεποιθήσεις, οι αξίες, εντάξει, το γιατί μας, το τι ήρθαμε να κάνουμε, η αναγνώριση του εαυτού μας. Η πλειονότητα των ανθρώπων δεν Δεν ξέρει, δεν έχει, γνωρίζει. έχει χάσει, έχει μπει σε ύπνο. Ναι, Είναι ο αυτό που ύπνος, λέμε. Ναι, πάλι με βάση το λεξικό, ο ύπνος είναι η φυσιολογική, περιοδική κατάσταση νάρκης ναι. του οργανισμού και του νευρικού συστήματος, εντάξει, όπου ελαττώνονται η συνείδηση, η εκούσια κινητική λειτουργία. Ακούγονται λίγο ιατρικά αυτά, αλλά το Ναι, αλλά οκ. αντιλαμβανόμαστε. Το Εντάξει. αντιλαμβανώ. Φυσικά. Ωστόσο, μεταφορικά, ο ύπνος είναι μια κατάσταση νοθρότητας, μια κατάσταση ζομπισμού που λέω εγώ, Μμ, χωρίς να ξέρουμε ποιοι είμαστε και πού πάμε. ναι, έτσι. Έτσι. Φροντίζοντας τον άκρο πόδα μας, τα ποδαράκια μας, αυτά τα υπέροχα, εκπληκτικά, μοναδικά αριστουργήματα της βιομηχανικής, εντάξει, ξεκινάμε να ερχόμαστε καταρχήν σε συνειδητότητα, στο εδώ και τώρα. Ένα από τα μότο που χρησιμοποιώ πάρα πολύ συχνά και το δίνω σαν οδηγία στους πελάτες ασθενείς μου είναι το stop, drop, focus. Μμμ. Δηλαδή, όταν συμβαίνει κάτι, οτιδήποτε και αν συμβαίνει, απλά stop, σταμάτα. Έτσι. Drop, κατέβα στο εδώ και τώρα. Μμ. Παρατήρησε γύρω-γύρω τι συμβαίνει, Έτσι. επέλεξε τι θέλεις να κάνεις και μετά κάνε focus. Εστιάσου εκεί και προχώρα. Όταν λοιπόν τους ζητάω να φροντίσουν τα ποδαράκια τους, Μμ. γιατί το πράγμα που έχω βρει ότι μπορεί να φροντίσει τα ποδαράκια τους είναι το βούρτσισμά τους, το καθημερινό τους βούρτσισμα που κάνει πάρα πολλές δουλειές, εντάξει. Τους ζητώ να είναι εστιασμένοι, να είναι focused, να μην σκέφτονται κάτι άλλο εκείνη τη στιγμή, να σκέφτονται ότι φροντίζουν ένα από τα δύο μωρά που έχουν χρεωμένα επάνω τους. Ο Γιατί, απόλυτος διαλογισμός, φαντάζομαι, γιατί... έτσι, διότι τα ποδαράκια μας, το κάθε μας ποδαράκι έχει 26 οστά. Κόκαλα, 26. Ούτε ένα, ούτε δύο. 26. Ναι, ναι. Έχει 33 αρθρώσεις. Έχει 114 τένοντες. Έχει περίπου 250.000 εφηδρωτικούς αδένες. Απίστευτα. Είναι, όπως λέω εγώ, Θαύμα του σώματος. το μικρότερο τμήμα του σώματος, το οποίο έχει τα περισσότερα στοιχεία. Α, είναι αυτό φυσιολογικά, είναι αλήθεια αυτό, βιολογικά. Είναι το μικρότερο τμήμα του σώματος με τα περισσότερα στοιχεία. Διότι, Ναι, για παράδειγμα, ο το ήξερα. θώρακας έχει 32 οστά, έχει περισσότερα. Ναι, αλλά σαν είναι και μεγαλύτερο. μέγεθος είναι μεγαλύτερος. Ναι. Εντάξει. Ναι, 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 σωστά. Μμ. Δεν,
Τα περισσότερα στοιχεία, δηλαδή από οτιδήποτε αποτελείται όλο το υπόλοιπο σώμα μας, εντάξει, κόκαλα, μύες, στένοντες, αρθρώσεις, αρτηρίες, φλέβες, τριχοειδεία, αγκία, εντάξει. Στη μικρότερη περιοχή, έτσι, είναι ο άκρος πόδας. Δηλαδή, μην τρομάξετε, είναι από την ποδοκνημική άρθρωση και κάτω. Εδώ είναι όλα αυτά. Εδώ είναι όλα αυτά. Απίστευτο. Ναι. Είναι το μικρότερο σημείο που έχει τα περισσότερα πράγματα. Εντάξει. Και βεβαίως, όταν αυτό ξεκινάμε, για παράδειγμα, να το βουρτσίσουμε καθημερινά, εντάξει, επιτυγχάνουμε καταρχήν την αφαίρεση των εξωτερικών νεκρών κυττάρων που καθημερινά ανανεώνονται με βάση το συμπαθητικό νευρικό μας σύστημα. Ταυτοχρόνως, επειδή εκεί κάτω υπάρχουν όλες οι νευρικές απολύξεις των οργάνων του σώματός μας, κάνουμε ένα μικρομασάζ σε όλα μας τα κύλα. Τι ωραία. Και συμπαγή όργανα που έχουμε εσωτερικά. Εντάξει. Όταν αυτό το κάνουμε εστιασμένα, κατά το stop-drop focus, εντάξει, είναι ο απόλυτος διαλογισμός, διότι σταματάμε να σκεφτόμαστε οτιδήποτε άλλο. Εντάξει. Και για κάποιους που δυσκολεύονται, γιατί είναι με διάσπαση προσοχής ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο, ή είναι μαμάδες που έχουν παιδιά που τους κυνηγάνε ή οτιδήποτε άλλο, λέω ότι εκείνη την ώρα, εντάξει, που 5 λεπτάκια χρειάζεται, δεν θέλει παραπάνω, εντάξει, είναι 5 ιερά λεπτά που μας βοηθούν σε πάρα πολλά σημεία. Εκείνη την ώρα απλώς μπαίνουμε και στην αναπνοή. Εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από το στόμα. Εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από το στόμα. Και άμα και αυτό δεν σας αρκεί για να αδειάσει ο νους τελείως, τότε μιλάμε με τα ποδαράκια μας. Μιλάμε με το μεγάλο μας δαχτυλάκι. Μιλάμε με το δεύτερο δαχτυλάκι. Μιλάμε με τη στέρνα μας. Μιλάμε με την ραχιαία του ποδιού μας επιφάνεια. Και τι του λέμε? Του λέμε ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Και ταυτόχρονα μπορεί να σκεφτόμαστε τι έχει κάνει αυτό για μας σήμερα. Μας πήγε στη λαϊκή, μας πήγε στη δουλειά μας, μας βοήθησε να οδηγήσουμε, μας πήγε στην παιδική χαρά με τα παιδάκια μας πήγε στην τράπεζα για να πληρώσουμε λογαριασμούς. Μας ανέβασε στη σκάλα, μας κατέβασε από τη σκάλα, μας βοήθησε να κάνουμε ποδήλατο. Δηλαδή, δεν προλαβαίνουμε να σκεφτούμε γιατί τα θεωρούμε δεδομένα. Τα πόδια μας. Δεν είναι όμως δεδομένα. Δεν είναι. Επίσης, τα πόδια μας, εδώ στο κέντρο τους, έχουν ένα άνοιγμα. Και από εδώ είναι οι ρίζες του πρώτου μας τσάκρα, που μας γιώνουν με το κέντρο της μάνας γης, εντάξει, βγαίνουν από εδώ, από το κέντρο, από τα ποδαράκια μας. Εντάξει. Εδώ λοιπόν είναι οι ρίζες μας κάτω που πάνε μέχρι το κέντρο της γης. Οπότε το βούρτσιμα των ποδιών και η εστίαση στην αναπνοή μας είναι ο απόλυτος διαλογισμός, ο οποίος συμβαίνει στο εδώ και τώρα, σε σωματικό υλικό επίπεδο, αλλά όταν το κάνουμε ανοίγει χώρο μέσα μας για να μπορέσει κάθε μέρα. Πράγματα. Ναι, το κάνεις κάθε μέρα. Το κάνεις κάθε μέρα όταν είσαι πρωτάκι. Το κάνεις κάθε μέρα όταν θέλεις να ξεκινήσεις αυτό το ταξίδι. Το κάνεις κάθε μέρα όταν έχεις πάρα πολλά θέματα και ζητήματα έξω στο δέρμα του ποδιού. Το κάνεις κάθε μέρα. Εντάξει. Στον νευρογλωσσικό προγραμματισμό λέμε ότι μία συνήθεια για να μπορέσει να περάσει στο παρασυμπαθητικό νευρικό μας σύστημα χρειάζεται 90 μέρες. Για να εδραιωθεί πλήρως. Εντάξει, λοιπόν, κάποιοι λένε 21 μέρες. Ναι, και εγώ αυτό είχα ακούσει, το 21. Ωραία. 21 μέρες, θα σας πω γιατί το έχω τσεκαρισμένο από πάρα πολλές μεριές. Για πες μας. 21 μέρες είναι για τους εξαιρετικά πολύ προχωρημένους. Είναι για να δούμε τα πρώτα αποτελέσματα. Το 60 μέρες είναι για να καταλάβουμε τα αποτελέσματα και να πούμε ναι ρε φίλε, εντάξει, αυτό είναι καλό. Οι 90 μέρες είναι αυτό που λέμε δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει η μέρα και να μην το έχω κάνει. Δεν υπάρχει γυρισμός. Καταλάβατε. Δηλαδή εκεί είναι, δηλαδή όλα ισχύουν. Εντάξει. Όταν λοιπόν έχω έναν άνθρωπο ο οποίος είναι
πάρα πολύ προχωρημένος στο να τοποθετήσει μια καινούρια καλή συνήθεια για τον εαυτό του που τον συμφέρει στην καθημερινή πράξη του, εντάξει, θα του πω, ξέρεις τι, κάντο μου για 21 μέρες, εντάξει, γιατί είναι πιο προχωρημένος και γιατί πάρα πολύ γρήγορα θα πάρει μπροστά. Όταν έχω όμως έναν άνθρωπο ο οποίος είναι στον βαθύ του ύπνο αυτή τη στιγμή, και ακριβώς επειδή είναι στον βαθύ του ύπνο αυτή τη στιγμή, εντάξει, έχει ραγάδες στο πόδι του, έχει στραβά κοκαλάκια, έχει διάφορα προβλήματα, τα οποία είναι απλώς το ουρλιαχτό της ψυχής του που το εκδηλώνει στο σώμα. Γιατί τι λέμε, όταν δεν μιλάει το στόμα, μιλάει το σώμα. Ναι. Εντάξει, το ουρλιαχτό της ψυχής, λοιπόν, όταν έχουμε κακοποιήσει τις φυσικές μας ρίζες, εντάξει, είναι το πρώτο σημείο στο οποίο θα μας δώσει ενδείξεις. Το πρώτο σημείο, το πρώτο υλικό σημείο που θα μας δώσει ενδείξεις. Οπότε εκεί, όταν βλέπεις ένα πάρα πολύ ταλαιπωρημένο πόδι, αντιλαμβάνεσαι ότι η συγκεκριμένη ψυχή είναι πάρα πολύ ταλαιπωρημένη και πολλά χρόνια σε έναν ύπνο. Εκεί λοιπόν ξεκινάς και της λες, ξέρεις, κάθε μέρα, 90 μέρες. Κατάλαβα, ναι. Όταν θα έχω το δικό σου ποδαράκι μπροστά μου, θα σου πω κάθε μέρα 21 μέρες. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Το εγώ με αισθάνεται τώρα, wow, αλλά όλα καλά. Γενικώς έχω εμπιστοσύνη στους ανθρώπους, γενικώς έχω σχέση. Είναι υπέροχο το θέμα. Νιώθεις ότι τα τελευταία χρόνια οι άνθρωποι που έρχονται σε σένα είναι περισσότεροι αυτοί που θα τους ανοιχτείς και θα τους δεις από μια ολιστική ματιά, γιατί βλέπεις ότι βρίσκονται και αυτοί σε μια αφύπνιση. Ναι, πολύ ωραία ερώτηση και σε ευχαριστώ. Πράγματι, ασκώ ποδιατρική και εναλλακτικές ολιστικές θεραπείες εδώ και 25 χρόνια. Το θεραπευτήριό μου δηλαδή είναι 25 χρόνια σε λειτουργία. Στο παρελθόν ήταν πραγματικά πάρα πολύ περίεργο να μιλήσεις, ας πούμε, για το κομμάτι της ψυχής, για τις ενεργειακές θεραπευτικές μεθόδους κλπ. Για την ολιστική προσέγγιση. Έτσι. Φαντάζομαι και δεν το έκανες χωρίς να σου δώσει ο απέναντι σου. Ότι μπορώ να προχωρήσω λίγο παραπέρα. Έτσι. Γιατί πραγματικά ζω και σε μια πάρα πολύ κλειστή κοινωνία, αν και νομίζω ότι όλες οι κοινωνίες είναι κλειστές τελικά. Αλλά όταν έχεις κάποιον άνθρωπο που είναι πάρα πολύ αυτό που λέμε στον κόσμο του, πρέπει να βρεις ένα παραθυράκι για να μπορέσεις να μπεις μέσα. Όταν δεν σου αφήνει περιθώριο πουθενά, γιατί έχει τοίχο γύρω του, έχει δηλαδή τον τοίχο του φρουρίου γύρω του. Έτσι. Εντάξει, δεν μπορείς να μιλήσεις, μετά γίνεσαι διεκπεριωτικός. Παρ' όλα αυτά, επί COVID, όταν έγινε το lockdown του COVID, σαν να έγινε μια εκπληκτική μεταστροφή, ας πούμε, των ανθρώπων, ίσως επειδή υποχρεωτικά κλειστήκαμε μέσα και αναγκαστήκαμε να βγάλουμε όλο αυτό που είχε η ψυχή μας. Έτσι. Εντάξει. Οπότε εκεί, επειδή εγώ σαν ιατρείο δεν μπήκα σε αναστολή, εγώ συνέχιζα να υπηρετώ. Κατά τη διάρκεια του COVID, λοιπόν, και του εγκλεισμού, έβλεπα ανθρώπους οι οποίοι σαν να είχαν πάρει ένα push ότι πρέπει να πάνε παραπέρα. Πρέπει να πάνε παραπέρα. Οπότε, ναι, ξεκίνησε από το COVID, στη μετά-COVID εποχή, πράγματι υπάρχουν άνθρωποι πολλοί που έχουν αφυπνιστεί και ψάχνονται και το ελέγχουν και έχουν αρχίσει να ενδιαφέρονται περισσότερο, ας πούμε, για το κομμάτι το τρισυπόστατο του ανθρώπου, του ίδιου τους του εαυτού. Έτσι, Αρχίζουν να αντιλαμβάνονται ότι υπάρχουν κι άλλα πράγματα πέρα από αυτά που τους είχαν πει μέχρι τώρα. Εντάξει. Δουλεύουν και πάρα πολλές φωτεινές οντότητες παντού, χρόνια ολόκληρα. Δουλεύουμε πάρα πολύ σε πάρα πολλά επίπεδα για να μπορέσει η υγεία να κάνει την μετάβασή της και να πάρουμε όσους περισσότερους μπορούμε μαζί μας. Μακάρι να είμαι κι εγώ μέσα σε αυτούς. Αλλά τέλος πάντων, είμαστε σε υπηρεσία πάρα πολλά χρόνια, πάρα πολλοί άνθρωποι στην προσπάθειά μας να αφυπνίσουμε και ναι,
Από το COVID και προς τα δω, και πολλό δε μάλλον τώρα, βλέπω αρκετούς, πιο πολλούς, πολύ περισσότερους που αρχίζουν να αντιλαμβάνονται ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα. Βέβαια, όσο βλέπω το φως να Μμ. ανατέλει, Τι γίνεται, τόσο βλέπω και το σκοτάδι σε να, ποια του μορφή? στη μορφή της αντίστασης, του εμπεγμού, της αντίδρασης, της δαιμονοποίησης, Μμ. της κοροϊδίας, του δακτυλοδεικτούμενου. Τι λες τώρα, Ναι, σιγά. ναι, ναι. Παρ' όλα αυτά όμως, όλοι τουλάχιστον οι ενεργειακοί θεραπευτές και όσοι το ψάχνουμε λίγο περισσότερο, ξέρουμε ότι είμαστε πλέον στο τέλος. Άλλωστε και η Αγία Γραφή λέει, ας πούμε, ότι στο τέλος υπάρχει ο πόλεμος του καλού και του κακού. Μμ. Ναι, οκ. Στα ανώτερα πεδία το φως έχει κυριαρχήσει. Τι να κάνουμε. Είμαστε ενσαρκωμένοι στη 13η διάσταση. Εδώ Περιμένουμε λίγο ακόμη, δεν θα περιμένουμε. Ο καιρός είναι εγγύς και απλώς χρειάζεται τώρα, όχι να περιμένουμε, χρειάζεται κατά την άποψή μου να φορτσάρουμε. Ναι, θα ήταν και η άλλη μου ερώτηση. Τι χρειάζεται να κάνουμε Να ή φορτσάρουμε. να μην κάνουμε. Ναι, οκ. Οκ. Μια φορά και η πολλή δράση. Χρειάζεται να φορτσάρουμε. Χρειάζεται δηλαδή να είμαστε κατά το μότο μου stopped, doropt, focused στο πού είμαστε, ποιοι είμαστε, πού θέλουμε να πάμε. Εντάξει, είμαστε υπέροχοι εμείς, οι αξίες μας είναι αυτές, τα θέλω μας είναι αυτά, η υπηρεσία μας είναι αυτή, πού θέλουμε να πάμε στην επόμενη κατάσταση της ευτυχίας και της ευλογίας. Εντάξει, οκ. Τι δεν πρέπει να κάνουμε. Δεν πρέπει να ακούμε γύρω-γύρω τι μας λένε οι διάφοροι Οι σιρήνες. άθλητα. Έτσι. Οι σιρήνες, σαν τις σιρήνες του Οδυσσέα. Λέω πάρα πολύ συχνά, ας πούμε, στους ανθρώπους που συναναστρέφομαι, κλείστε την τηλεόραση. Μην διαβάζετε ειδήσεις. Μην σκρολάρετε στο Facebook. Επιλέξτε κάποιους ανθρώπους με τους οποίους μπορείτε να κοιταχτείτε στα μάτια και να νιώσετε ευδαιμονία. Οπότε κάντε παρέα με αυτούς. Δόξα τω Θεώ, η τεχνολογία, ένας άλλος εκπληκτικός κλάδος, Καλή της ώρα, εδώ που είμαστε. ακριβώς, μας έχει δώσει τη δυνατότητα να μπορούμε να επικοινωνούμε με άλλους ανθρώπους που είμαστε, αν θέλετε, στο ίδιο μήκος κύματος. Που μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον, να πιαστούμε χέρι-χέρι και να πάμε μαζί. Σαφώς όμως ο καθένας μας ζει στην πόλη που ζει, στην περιοχή που ζει. Είμαστε κι εμείς άνθρωποι με τα καθημερινά μας θέματα, ζητήματα, προβλήματα και έχουμε ούτως ή άλλως πάρα πολλές σιρήνες γύρω μας κι εμείς. Για την ακρίβεια εμείς έχουμε περισσότερες. Ναι, ισχύει. Ισχύει γιατί ίσως υπάρχει ικανότητα να τις βλέπεις. Ενώ αν δεν είσαι συνειδητός... Γιατί υπάρχει και η ανηλυμένη υποχρέωση ψυχής γιατί εμείς πρέπει να τους βοηθήσουμε όλους. Όσους θέλουν. Όσους θέλουν. Μπράβο που το συμπληρώνεις έτσι όμως. Ναι. Αλλά όλους. Ακόμη και ο ίδιος ο εωσφόρος, ο δαίμονας, ο έξω από εδώ να έρθει μπροστά μου, η δική μου υποχρέωση είναι να τον βοηθήσω, να του μιλήσω τουλάχιστον. Ναι. Και αν θέλει, να τον πιάσω από το χέρι και να πάμε λίγο παραπέρα. Πατώντας γερά στα ποδαράκια μας, τα φυσικά, τα ψυχικά και τα νοητικά. Αλλά γενικώς όλοι οι θεραπευτές, τέλος πάντων, γνωρίζουμε όλοι μας. Ναι. Έχουμε υπηρεσία και για μας είναι πραγματικά, είναι εγγύς ο δρόμος. Δηλαδή τώρα πρέπει να φορτσάρουμε για όποιους θέλουν. Είμαστε υποχρεωμένοι να τους βοηθήσουμε όλους, κρατώντας όμως την δική μας ενέργεια αλόβητη, κρατώντας τη σύνδεσή μας με τον ανώτερο εαυτό και με την πηγή. Εντάξει, αλλά μένοντας και σε ισορροπία στο φυσικό μας επίπεδο, πατάμε στα πόδια μας γερά. Τα συνδέουμε με το κέντρο της μάνας γης για να μας θρέψει. Τρεφόμαστε από εκείνη και ναι, επικοινωνούμε με το έβδομο κέντρο, με τον ανώτερο εαυτό μας και με το πνεύμα.
λαμβάνουμε την υποστήριξη που χρειαζόμαστε από εκεί. Και σε φυσικό επίπεδο κλείνουμε τα αυτιά μας στις ειρήνες, επικοινωνούμε μέσω τεχνολογίας ο ένας με τον άλλον και αλληλοϊποστηριζόμαστε και κυρίως έχουμε φύγει από το εγώ μας και έχουμε πάει στο εμείς και δεν διστάζουμε όταν χρειάζεται να ζητήσουμε βοήθεια από κάποιον άλλον θεραπευτή, να καταθέσουμε το πρόβλημά μας, είμαστε και εμείς άνθρωποι. Έτσι. Να πούμε, παιδιά, βοήθεια. Μου συμβαίνει αυτό. Κάντε ένα mindstorming αυτή τη στιγμή, ας πούμε, ένα brainstorming αυτή τη στιγμή, να δούμε πώς μπορώ να το βοηθήσω για να πάω παραπέρα. Αυτό για μένα είναι αφύπνιση. Είναι και αυτό αφύπνιση. Γιατί δυστυχώς διαπιστώνω πάρα πολλούς ανθρώπους επίσης αφυπνισμένους. Ναι. Οι οποίοι όμως κάπου ασχολούνται πάρα πολύ με το πνευματικό κομμάτι και έχουν εξαρτήσει ότι είναι και ενσαρκωμένοι. Δηλαδή όλο αυτό χρειάζεται μια ισορροπία. Είμαστε και άνθρωποι, είμαστε στην τρίτη διάσταση. Βέβαια. Υπηρεσία και εδώ. Έχουμε υπηρεσία εδώ. Να υπηρετήσουμε τους ανθρώπους, τους τρισδιάστατους. Ποιος θα τους βοηθήσει αν δεν τους βοηθήσουμε εμείς? Ποιος? Έτσι είναι. Αυτά. Μαρία μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που μοιράζομαι μαζί σου αυτή τη γνώση. Εγώ να δεις. Δηλαδή είναι εκπληκτική η κουβέντα που κάνουμε. Ελπίζω να βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους. Και η δική μου ευχή, και η δική μου ευχή επίσης. Τι θα μπορούσαμε να συμπληρώσουμε σαν γι' αυτό ακριβώς, με σκοπό να βοηθήσει. Όλα αυτά που είπες, χρειάζονται ένα πρόγραμμα, χρειάζονται λίγο να μπω σε όλα θεμιτά, ότι είμαστε ψυχή και ότι η ψυχή δεν χρειάζεται τίποτα. Και αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Αλλά αυτό εδώ, γι' αυτό είναι συναρπαστική κουβέντα μαζί σου σήμερα, γιατί μιλάμε για ποδαράκια. Στο συνέδριο για την αφύπνιση. Και δεν μιλάμε μόνο για το νοητικό και για το πνευματικό. Μιλάμε για το φυσικό. Αυτό που χρειάζεται λοιπόν να κάνουμε είναι stop, drop. Ωραία. Έπρεπε να το πεις 3 φορές για να πιάσει. Σωστά. Χρειάζεται να σταματήσουμε να τρέχουμε ανεξέλεγκτα. Χρειάζεται να σταθούμε στο εδώ και τώρα. Ναι. Χρειάζεται να δούμε το κομμάτι του σώματός μας. Τα ποδαράκια μας. Τέλεια. Χρειάζεται να βουρτσίσουμε τα ποδαράκια μας για να αρχίσουν να ξεκουνιούνται οι ενέργειες μέσα μας. Χρειάζεται να είμαστε εστιασμένοι εκεί και χρειάζεται να μπούμε στην αναπνοή μας και στην παρατήρηση. Ναι. Όταν κάνουμε αυτά τα πράγματα, τα υπόλοιπα, όπως λέμε εδώ στην περιοχή μου, είναι τυφλοσούρτης. Ωραία. Έρχονται μόνα τους. Ναι. Κοίταξε τώρα όμως που έρχεται σε αντίθεση αυτό το φορτσάρισμα που πρέπει να κάνουμε με το stop, drop, focus. Το φορτσάρισμα της δράσης, μισό λεπτάκι, το φορτσάρισμα της δράσης δεν έχει καθόλου αντίθεση με το stop, drop, focus. Για πες μας. Στάρουμε στη δράση. Το stop, drop, focus δεν είναι το σταματάω τη δράση. Κάθε άλλο. Σταματάω τις ειρήνες. Σταματάω την ασυνειδησία. Τέλεια. Σταματάω το ζομπισμό. Σταματάω το είμαι στον αυτόματο πιλότο και δρώ χωρίς συνειδητότητα. Δρώ ανεξέλεγκτα. Δρώ απλά για τη δράση. Όχι. Δρώ με υπευθυνότητα, έχοντας την ευθύνη του εαυτού μου, κάνοντας αυτό που απαιτείται να κάνω και σε σωματικό και σε νοητικό και σε ψυχικό επίπεδο. Για να μπορέσω να έχω φορτσάρισμα δράσης. Διαφορετικά, όταν εγώ συνεχίσω να είμαι, ας πούμε, ξέρω εγώ, ανεξέλεγκτα τρέχουσα, δεξιά-αριστερά, κάποια στιγμή τα ποδαράκια μου θα με εγκαταλείψουν. Δεν θα μπορώ να περπατήσω. Έτσι. Να με πάνε παραπέρα. Και τι θα έχω κάνει? Θα έχω κάνει αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Όταν δεν μιλούσε το στόμα, μίλησε το σώμα. Με κινητοποίησε. Γιατί? Για να αναγκαστώ να κάνω stop. Του ποιου? Του ασυνείδητου τρεξίματος. Ναι. Όταν είμαι συνειδητή όμως, όταν είμαι στο εδώ και τώρα και έχω κάνει stop στις ειρήνες και στο μπιριμπιρι και στο μάτριξ,
Τι κάνω? Έχω φροντίσει το σώμα, το οποίο έχει δώσει ένα boost στην ψυχή και στο πνεύμα, και μετά, εκ των πραγμάτων, το πνεύμα με φορτσάρει, μου δείχνει δυνατότητα να μην κουράζομαι, να μην δουλεύω, απλά να εργάζομαι, να υπηρετώ με χαρά, να υπηρετώ νιώθοντας ευγνωμοσύνη και ευλογίες και έχοντας άπειρες ευλογίες γύρω μου καθημερινά. Δεν έρχεται λοιπόν σε αντίθεση. Έρχεται σε αντίθεση όταν εμείς είμαστε ασυνείδητοι. Όταν είμαστε συνειδητοί, τι σημαίνει αφύπνιση? Είμαστε συνειδητοί. Πότε? Κάθε δευτερόλεπτο. Τα προηγούμενα 5 λεπτά περάσαν. Είναι παρελθόν. Δευτερόλεπτο και πέρασε. Δεν θα ξανάρθουν. Είναι γνωστή σε όλους μας εκείνη η φράση που λέει «Δεν μπορείς να μπεις στο ίδιο ποτάμι 2 φορές». Όχι, βέβαια. Γιατί το νερό ρέει. Έτσι λοιπόν πρέπει να είμαστε κι εμείς στη ροή. Στη ροή. Πατώντας γερά τα πόδια μας στη γη. Κάνοντας αυτά που χρειάζεται να κάνουμε. Έχοντας stop στις ειρήνες. Ναι. Στους εξαιρετικούς περισπασμούς. Έχοντας drop στην κατάσταση, στο εδώ και τώρα. Drop στο εδώ και τώρα. Εδώ και τώρα. Εδώ και τώρα είμαι με την Κατερίνα. Έτσι. Στο Zoom. Δεν σκέφτομαι τι θα φάω το μεσημέρι. Δεν σκέφτομαι τι έχω να κάνω αύριο. Όχι καθόλου. Είμαι εδώ και τώρα. Έτσι πρέπει. Έτσι ακριβώς. Ναι. Και κάνουμε focus. Αυτό λοιπόν μας γεμίζει ενέργεια. Δεν μπορεί να μας κάνει διαφορετικά. Ακούγεται οξύμορο, αλλά δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Και δεν ακούγεται καθόλου οξύμορο. Πραγματικά, σας καλώ όλους και σένα και όσους μας ακούσουνε. Όλοι μαζί. Δοκιμάστε το. Κάντε το. Δοκιμάστε το για 21 μέρες. Εγώ πάντως θα το δοκιμάσω. Και παρατηρήστε. Κάντε παρατήρηση. Παρατηρήστε τι συμβαίνει, τι γίνεται. Θα δείτε ότι συμβαίνουν εκπληκτικά πράγματα. Αρχίζεις να αναπνέεις από τα πόδια. Αντιλαμβάνεσαι, ας πούμε, ότι δεν αναπνέεις πλέον από εδώ. Αναπνέεις από τα μεγάλα δάχτυλα. Γιατί είναι το κέντρο του κεφάλου εκεί. Εκεί είναι το κέντρο του αντανακλαστικό του κεφαλιού. Στα μεγάλα δάχτυλα. Εντάξει. Αρχίζεις και αναπνέεις από εκεί και λες, όπα, τι έγινε τώρα? Νιώθεις ότι διευρύνεσαι, μεγαλώνεις, μεγενθύνεσαι. Και αν μέσα σε όλα αυτά εργαστείς λίγο, ας πούμε, ξέρω εγώ, και με τις αξίες σου και με τις πεποιθήσεις σου, υπάρχουν διάφορα συστήματα που μπορούν να σε βοηθήσουν. Εντάξει. Έτσι. Αν μέσα σε όλα αυτά βάλεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, και κάποιες, για παράδειγμα, θυμάμαι τώρα μου ήρθε ξαφνικά, κάποιοι που είναι πάρα πολύ αγχώδεις, γιατί είναι στο τρέξιμο, δεν τους ξεκινάς από το stop, drop, focus, γιατί δεν μπορούν. Δεν είναι Όχι. Τους ξεκινάς από ότι σας δίνουν η αντιβίωση. 3 φορές την ημέρα, σαν αντιβίωση, θέλω να κάνετε 5 κοιλιακές αναπνοές. Για να χαλαρώσουν, έτσι. Ναι, τι άλλο. Αφού ξεκινάς λοιπόν από εκεί, εντάξει, συνεχίζεις να βουρτσίζεις τα πόδια σου βέβαια, κάνεις τις 5 κοιλιακές αναπνοές σαν αντιβίωση πρωί, μεσημέρι, βράδυ, γιατί τους ακούγεται καλύτερα στα υπέροχα αυτάκια τους. Είναι πιο ιατρικό. Ναι. Μετά λες, πάρα πολύ ωραία. Πάμε τώρα, αντί να κάνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ 5 κοιλιακές αναπνοές, την ώρα που βουρτσίζεις τα πόδια σου, κάνεις πνοή από το στόμα και από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Και όλο αυτό είναι βήμα-βήμα, που πάμε σε ακόμα πιο βαθιά επίπεδα. Και αρχίζουμε να περπατάμε όμορφα και υπέροχα στο μονοπάτι της ψυχής μας. Όσο μεταδοτικό το πάθος σου για τα ανθρώπινα πόδια και το ρόλο του στη ζωή μας και το ρόλο του στην αφύπνιση. Δεν το πίστευα ποτέ ότι θα είχα κάποιον να μιλήσω για αυτό το θέμα. Αλήθεια, είσαι δώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι εσείς είστε δώρο για μένα. Μάλλον τα πάντα είναι δώρα για όλους. Αλλά πραγματικά τα πόδια είναι πάρα πολύ σημαντικά και επειδή δεν το έχει η κουλτούρα μας να τα φροντίζουμε. Με την ανατολική κουλτούρα που έχει πιο μεγάλη φροντίδα στα πόδια. Αυτό μου ήρθε στην αρχή. Μου ήρθε καταρχήν το πλύσιμο ποδιών, πόσο έχει σαν εικόνα, μας έχει μπει από τη βίβλο με τον Χριστό.
στους μεθανούς, ναι, η καθαριότητα του πλήσιμου. Υπάρχει αυτό, υπάρχει σαν Ναι, σε μυθιστορήματα. Θα σου πλύνω τα πόδια, δείχνει την ταπεινότητα και το σεβασμό στον άνθρωπο, δηλαδή, ναι. αλλά και το πλύσιμο των ποδιών είναι αυτό που είπα προηγουμένως, είναι η υπηρεσία, είναι το είμαστε στο εδώ και τώρα. Μπορεί να μιλάμε ψυχή με ψυχή και πνεύμα με πνεύμα, αλλά στο εδώ και τώρα είμαστε σάρκες. Οπότε υπηρετώ και τη σάρκα σου με ταπεινότητα. Δεν είναι κακό. Ξέρεις, Τι έχω να τριχιάσει ολόκληρη, θέλεις να σου το πω, να το ακούσουν και στη διάσταση που είμαστε, ξέρεις, κυριαρχεί ο διεισμός. Εγώ και οι άλλοι. Εγώ Έτσι. και εσύ. Εγώ και οι άλλοι. Αυτό όμως είναι κάτι κακό. Ναι, ή κάτι που πρέπει να... Πρέπει να φύγουμε από το εγώ μας. Εντάξει, πρέπει να πάμε. Το εγώ δεν καταστρέφεται όταν εγώ υπηρετώ τα πόδια σου. Σε καμία των περιπτώσεων. Εγώ είμαι εγώ, αλλά μαζί είμαστε διάδα. Τρεις είμαστε τριάδα. Εντάξει, πολύ μαζί μπορούμε να πάμε παραπέρα πιο γρήγορα, γιατί θα κάνουμε πιο πολλές δουλειές όλοι μαζί. Έτσι, έτσι. Και στο πολύ πολύ βάθος είμαστε όλοι ένα. Έτσι. Και στο πολύ πολύ βάθος είμαστε όλοι ένα. Και αυτό είναι υπέροχο. Και αυτό καλούμαστε να αναγνωρίσουμε Ναι, Μαριάννα. σε αυτή τη ζωή, σε αυτή τη διάσταση που είμαστε, σε αυτή την κατάσταση που βρισκόμαστε, σε αυτή την υπηρεσία την οποία κάνουμε όλοι μας. Όλοι κάνουμε υπηρεσία. Όλοι κάνουμε υπηρεσία. Ναι, βλέπω και την ώρα. Έχεις να συμπληρώσεις κάτι άλλο? Εγώ τι να πω, είμαι υπερκαλυμμένη και τρεις ευτυχισμένοι που μας τα είπες τόσο όμορφα. Εγώ νομίζω επίσης ότι τα είπα όλα, απλώς θέλω να προτρέψω τώρα όσους μας ακούν. Φροντίστε τα ποδαράκια σας. Όχι γιατί εγώ είμαι ποδολόγος, αλλά γιατί πραγματικά είναι οι φυσικές μας ρίζες. Είναι αυτό που μας βοηθά να είμαστε συνειδητοί σε αυτή την ζωή. Μας βοηθά να μπορέσουμε να πάμε ακόμα παραπέρα. Γιατί αν δεν τα φροντίσουμε εμείς, ο καθένας τα δικά του, δεν θα τα φροντίσει κανένας. Και γιατί όταν κάποια στιγμή η ψυχή μας καταβαρυνθεί τόσο πολύ, τα ποδαράκια μας θα μας ακινητοποιήσουν. Οπότε, επειδή χρειάζεται να πάμε παραπέρα, όλοι μαζί, όχι ο καθένας μόνος του, όλοι μαζί χρειάζεται να πάμε παραπέρα. Φροντίστε τα ποδαράκια σας, ακούστε το stop, drop, focus, μείνετε στο εδώ και τώρα και όλα θα πάνε υπέροχα και όλοι είμαστε εδώ για όλους, γιατί στο βάθος όλοι είμαστε ένα. Σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Απολαυστική. Να έχεις μια όμορφη ημέρα Ευχαριστώ. με πολλές άλλες ψυχές που θα έρθουν σήμερα και θα νιώσουν την θεϊκή σου ενέργεια. Θα συμπληρώσω. Μαρία μου, bye. Γεια χαρά. Bye.